αυτά τα παιδάκια να πίνουν μεγάλα και να γίνουν ακόμα μέσα. Ό,τι είχαμε πει να φτιάξουμε εμείς, από εκεί πέρα τραβάμε την ηγετή. Δεν μπορούμε να πούμε αυτό το οικόπεδο. Καθόμασταν εκεί που είναι η αστυνομία. Έχουν απογράψει. Αυτό είναι φραγμένο γύρω. Ναι, αλλά τι να το κάνεις που σου ρίχνουν τα σκουπίδια γύρω-γύρω. Εδώ τα βλέπετε με τα μάτια σας. Κοίτα τι μας κάνει τώρα εδώ πέρα, τι μας κάνει. Τα κονισματάκια πάτα όλα εδώ, να τα δούνε. Καθαρά τα έχουμε κακόμοιρα, αλλά μας διώχνουν. Όλα πάμε. Που τα έχουμε με Αγίους έχουμε. Σιγά πάντο, κοίτα το θείο. Καθίστε και τα δύο, κοίτα δε. Να το μάθει δηλαδή όσο το δυνατόν περισσότερο. Μανία, έστειλε λεφτά εδώ πέρα. Και όλοι οι λευκάδα φωνάζουν. Ναι, κοίταξε να δεις τώρα. Αυτοί πρώτα μας είχαν σε ένα άλλο μέρος, μέσα, στη Λευκάδα. Μετά βγάλαν την απόφαση να έρθουν να μας δώσουν το οικόπεδο εδώ. Συνοηθήκανε, κάνανε συνεδρίαση, το υπεμέναν όλοι, απογράψαν όλοι, να μας δώσουν, το φράξανε, λέει από έξω, από το σύρμα, δεν έχει το δικαίωμα να πετάξετε ένα σύρμα. Από μέσα κάντε σπίτια ψηλά, πιάντε δέντρα, βάλτε λουλούδια, ό,τι θέλετε. Τώρα μαζί με αυτό το πράγμα εδώ πέρα, εδώ, να τα σκοπίδια εδώ πέρα εδώ. Τρώνε ψωμί τα παιδάκια μας, τους δίνουμε γάλα και μπαίνουν οι μύγες, γεμάτο οι μύγες και σηκωνόμαστε, φεύγουμε τη νύχτα. Αν κάνεις κέρδηση εδώ πέρα εδώ, πηγαίνουμε κάτω στο πάρκι. Στο πάρκι πηγαίνουμε και κοιμόμαστε. Από το κουνούπι και από τη μύγα. Τι καθαριότητα να έχουμε, ορίστε να φαίνεται, μαναχείτε, δεν είναι ανάγκη να σας πούμε εμείς. Νερό δεν έχει. Εμείς ούτε νερό έχουμε νερό, μας έβανε μια βρύση. Αλλά δεν πίνεται. Δεν πίνεται. Πηγαίνω στη Βόνιτσα εγώ και αγοράζω, παίρνω νερό. Στη Βόνιτσα, από εδώ δεν πίνουμε νερό εμείς. Παίρνω μόνο για πλήσιμο. Για πιείο όχι. Πηγαίνω στη Βόνιτσα και το παίρνω. Ρεύμα έχετε? Όχι. Ρεύμα δεν έχουμε. Τίποτα δεν έχουμε. Εμείς θέλουμε σαν Έλληνες πολίτες να ζήσουμε ανθρωπινά. Εντάξει, τώρα, αν αυτοί μας νομίζουν εμάς ότι εμείς είμαστε από την Αλβανία ή από την... αυτοί έχουν κάνει λάθος. Θέλουμε τα παιδιά μας να πάνε στο σχολείο, θέλουμε τα παιδιά μας να βγαίνουν όξω από τις μπαράκες, να παίζουν σαν μικρά παιδάκια, σαν ανθρώποι, όπως ζουν και αυτοί τα παιδιά τους, να γίνουμε ανθρώποι. Εμείς τώρα εδώ πέρα τι άνθρωποι να γίνουμε? Γουρούνια δεν είμαστε, δεν ζούμε μες στη βρώμα, δεν ζούμε μες στο κακό. Είναι δυνατόν να έρθουν αυτοί εδώ να ζήσουν, να την καταλάβουν. Από την άλλη, εσείς έχετε δώσει λεφτά για να φτιάξετε... Κοιτάξτε να δείτε, αυτές οι παράκες εδώ πέρα που γίνανε, δεν γίνανε από τα σκοπίδια, ούτε τζάμπα, ούτε τα κλέψαμε. Εγώ χάλασα 6.000 ευρώ να φτιάξω την παράκα, την άφησα και έφυγα, μένω στο πάρκινγκ. Όλα τα παιδιά, η παράκα αυτή την πέρα χάλασε ο αδερφός μου 12.000 ευρώ. 12.000 ευρώ να γίνει. Είπαμε και εμείς να ζήσουμε σαν άνθρωποι. Όταν όμως ερχόνται αυτά τα πράγματα γύρω-γύρω, τι άνθρωποι να έχουμε πάνω μας?
Και τώρα τις τελευταίες μέρες έρχονται και ρίχνουν και τα λίματα. Ναι, όπως τα βλέπετε εδώ πέρα. Το βράδυ εδώ μετά από τις 8 δεν κάθεσαι. Βρωμάει. Όταν λέμε βρωμάει, μορβάει. Απέσια, μας τα φέρνουν τώρα, μας τα φέρνουν από μέσα από τα σκουπίδια που εκεί κοβαλάνε τα μάξα, είναι τα μηχανήματα όλα. Μποντόζες. Και τα φέρνουν τώρα εδώ πέρα εδώ. Εκεί αν θα πας, δεν πρόκειται να έρθει ζωντανή εδώ πέρα εδώ από τη βρώμα. Σκυλιά, γυλάδια, πρόβατα, και τι δεν έχει. Και μας τα φέρνουν εδώ μέσα εδώ. Απόψε δεν μπόρεσα να αντέξω από τη βρώμα και πήγα εκεί στο πάρκι και κοιμήθηκα. Αν έρθεις τώρα και μου σκίσανε και την μπαράκα απόψε. Μου σκίσαν την μπαράκα. Ποιος? Και μου πήρανε μια εικόνα από μέσα. Ποιος το έκανε? Δεν ξέρω. Να, θα έρθετε να το δείτε τώρα. Τώρα μόλις θα τελειώσει το παιδί θα πάμε μέσα και θα δεις με το μαχαίρι. Το σκίσαν από πίσω και μπήκανε μέσα. Κατάλαβες? Τώρα δεν ζει άνθρωπος. Πατέρα, περίμενε λίγο. Εδώ δεν ζει άνθρωπος τώρα. Εδώ... Αφού δείχνει μόνο του. Μόνο του δείχνει. Κοίτα την κατάσταση δικιά μας δεν την έχει. Κανένας δεν την έχει. Να το πες. Εδώ δεν ζει άνθρωπος. Δεν ζει με καμία περίπτωση. Ή να έρθουν να μας δώσουν μια λύση, να δούμε κι εμείς τι θα κάνουμε, ή να πάρουμε τα αυτοκίνητά μας, να πάρουμε τα παιδιά μας και να πάμε στο Δήμο, να πάμε να κάτσουμε μέσα στο Δήμο. Να έχουμε και τον μπάνι μας, να έχουμε και τη σειρά μας, να έχουμε και τον ύπνο μας και το αρκοντισιό μας. Να μην ζούμε σαν γουρούνια. Γιατί καμιά φορά τρελαίνουν τα άνθρωποι και δεν ξέρει τι κάνει. Έχετε δίκιο. Καταλάβες. Μα είναι ντροπή. Να έρθουν εδώ να κάτσουν ρε παιδί με αυτοί. Να βρεθεί μια λύση, να μας πάρουν από εδώ, να μας πάνε κάπου αλλού. Κοίταξε εδώ πες. Δεν γίνεται τώρα. Έχουμε τις μπαράκες, κοίταξε. Μέσα κοιμόμαστε. Ένα καμπινέ. Και από τις δουλειές σας που έρχεστε δεν μπορείτε να... Εγώ φεύγω από το πρωί, έρχομαι το βράδυ και δεν μπορώ να κοιμηθώ. Να βρεθεί μια λύση τέλος Απ' πάντων. την άλλη σας είπανε να Ναι. γραφτείτε δημότες Λευκάδας. Είμαστε δημότης τώρα, φέραμε τα χαρτιά μας Ξέρεις εδώ. τι γίνεται τώρα. Εγώ φεύγω όλη την ημέρα, πάω για δουλειά. Μέσα στα ίδρωτα, μέσα στη βρώμα, μέσα στο κακό. Είμαι αναγκασμένος να κοιμηθώ δίπλα από τη γυναίκα μου, δίπλα από το παιδί μου, βρωμιάρης και να μυρίζω απέσια. Καταλαβαίνετε τι είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή με τη βοήθεια τη δικιά σας να το φτιάξουμε. Πώς αλλιώς. Έτσι ένα... Και μετά Δεν βρίσκουμε το ίδιο. θα το έχουμε έτοιμο αν έρθετε εκεί. Όλο από κάτω τα σκουπίδια. Ελάτε μια στιγμή. Κατάλαβες. Τι να πούμε, τι να απ' έξω. Απ' έξω. Το περιβάλλον που Ναι, εγώ θα ράμινα, θα να περνά υλικά εδώ για τη γυναίκα, να περνάει ο άνθρωπος και να λέει χαρά στην καθαριότητα υπόχη. Απ' έξω, ας το σπίτι, στα χώματα αυτά, τώρα τα φέρνουν εδώ. Να, πίσω από την μπαράκα μου θα τα ρίξουν. Θα τα ρίξουν πίσω από την μπαράκα μου. Κατάλαβες. εγώ δεν είμαι σε θέση να σας πω τίποτα. Απλά μόνο Δεν θέλουμε να λυθεί από τη μια στιγμή στην άλλη. Όσοι θα έρθουν ακόμα. Να έρθουν να μας πούνε. Να μπορέσουμε αφού του κοίταξε τώρα. Οι άνθρωποι δεν φταίνε. Το έχουν